Σήμερα, παλαιότεροι και από μένα εκλεκτοί αυτοδιοικητικοί γνωρίζουν ότι ένας δήμαρχος ακόμα και σήμερα δεν μπορεί να απαλλάξει ούτε καν μία μερίδα νέων επιχειρηματιών από δημοτικά τέλη, λέγοντας που θα μπορούσε ένας δήμαρχος να πει, γιατί μιλήσαμε για την ανεργία στους νέους, ένα συγκεκριμένο target group, που να πει ότι στους νέους επιχειρηματίες μέχρι 30 ετών, για 2 χρόνια ο δήμαρχος τον απαλλάσσει από τα δημοτικά τέλη όταν αυτός ασχοληθεί με καινοτόμες δράσεις. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει. Το θέμα που ήταν να αναπτύξω ήταν τοπική αυτοδιοίκηση, πώς θα βοηθήσει τον εμπορικό κόσμο. Με εργαλεία αυτοδιοικητικά του 60 και του 70 και του 80 καλούμεθα εμείς αυτή την εποχή που το τσουνάμι της κρίσης έχει συντρίψει τα πάντα, να φανούμε χρήσιμοι στον ελεύθερο επαγγελματία, που γι' αυτό δεν υπάρχει μάνα να κλάψει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και φτάνει ο δήμαρχος τι είναι? Να καλύψει καμιά λακκούδα, να καθαρίσει το πεζοδρόμιο, να αδειάσει τον κάδο ή να αλλάξει την καμένη του. Στη χώρα μας τι υπάρχει? Υπάρχει η μιζέρια του ενοικιάζεται. Που για μένα το ενοικιάζεται είναι βαρύδι στην ανάπτυξη, σκουριά στην ανάπτυξη. Τι θέλω να πω με αυτό? Σε κάθε τοπική κοινωνία όλοι περνάμε και τους λεωφόρους αγορές, ενοικιάζεται, ενοικιάζεται, ενοικιάζεται. Θα πρέπει να δούμε τα πράγματα εντελώς διαφορετικά. Στόχος, προσωπικά, πιστεύω, θα πρέπει να γίνει όλων μας, ότι πρέπει να διώξουμε τη μιζέρια του ενοικιάζεται και να ενισχύσουμε την νεανική επιχειρηματικότητα στη ψηφιακή εποχή και σε καινοτόμες δράσεις. Πρόβλημα, ανοικία στη χώρη, που όμως έχουν έξοδα, φόρους και χαράκτηρα. Λύση. Αυτό το κουβέντιασα, όπως σας είπα προηγουμένως, με δεκάδες συμπολίτες μου, που είναι διατεθειμένοι να μπουν σε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Αν μπει μπροστά η τοπική αυτοδιοίκηση και αν δεν είναι βαρύκουη η κεντρική εξουσία. Λύση. Οι ιδιοκτήτες των χώρων τους νοικιάζουν δωρεάν για 2 χρόνια σε ελληνικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται στο ίντερνετ με ιδρυτές κάτω των 30 ετών. Σε αντάλλαγμα, δεν πληρώνουν φόρους ακίνητης περιουσίας στα τετραγωνικά που θα νοικιάζουν, χωρίς χρήματα. Ανεξάρτητη εποπτική επιτροπή αδειοδοτεί αυτές τις εταιρείες ως κατάλληλες για να συμμετάσχουν στο πρόγραμμα. Όφελος. Πρώτον, νέοι επιχειρηματίες δουλεύουν πάνω στις ιδέες τους χωρίς το φόβο του δυσβάστακτου ενοικίου. Δεύτερον, μια ολόκληρη κοινωνία μαθαίνει να σκέφτεται και να στοχεύει ψηφιακά. Στη χώρα μας το έχουμε απόλυτη ανάγκη. Υπάρχουν άλλες χώρες που είναι πρωταθλήτριες σε αυτό. Π.χ. Ισραήλ. Τρίτον, παρατημένα κτίρια αποκτούν ζωή. Ψυχολογία κόσμου και αγοράς αλλάζει. Τέταρτον, ξένοι νέοι επιχειρηματίες θα σκέφτονται την Ελλάδα για να ιδρύσουν τις εταιρείες τους, να προσλάβουν προσωπικό και να εκμεταλλευτούν το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Πέμπτον, και πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου, η Ελλάδα μπαίνει στο χάρτη των startups και αποκτά παγκόσμια προβολή. Προσωπικά με γοητεύει
μια τέτοια ιδέα και θα πρέπει η τοπική αυτοδιοίκηση και η Ελλάδα να την πραγματοποιήσει. Η Ελλάδα, φίλες και φίλοι, που άφησε το στίγμα της στην ιστορία, τη φιλοσοφία, τις τέχνες και τις επιστήμες, να κάνει και πάλι τη διαφορά μέσω της νέας τεχνολογίας και της καινοτομίας. Ο ελληνικός πολιτισμός, ένας από τους πιο αρχαίους πολιτισμούς στον κόσμο, να μπορέσει να μετατραπεί σε έναν από τους πιο σύγχρονους πολιτισμούς. Φίλες και φίλοι, η στατιστική λέει πως για τη γενιά του 2020, το 50% των εργασιών δεν έχει δημιουργηθεί ακόμα. Για τη γενιά του 2020, το 50% των εργασιών δεν έχει δημιουργηθεί ακόμα. Μεγάλη υπόθεση. Δείχνει πως η δουλειά στην οποία θα καταλήξει ο σημερινός νέος, μάλλον θα είναι εκείνη που αυτός θα έχει δημιουργήσει. Οι νέοι πρέπει να συνειδητοποιήσουν τη δυναμική τους και να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Για να γίνει όμως αυτό, οφείλουμε να κάνουμε ριζικές αλλαγές στην νοοτροπία μας, όπως και στον τρόπο που βλέπουμε τον εαυτό μας και τον υπόλοιπο κόσμο. Είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι το διαδίκτυο είναι σύμμαχός μας. Είναι μια πλατφόρμα μέσα από την οποία θα δημιουργήσουμε νέους θεσμούς δημοκρατίας, θα αναπτύξουμε νέες δεξιότητες, θα μοιραστούμε τη δημιουργικότητά μας με όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Η Ελλάδα έχει υψηλό επίπεδο γνώσης. Αυτό όλοι το παραδέχονται. Η γενιά των 20άριδων και των 30άριδων ίσως είναι η πιο μορφωμένη στην Ευρώπη σήμερα. Υπάρχουν νέοι άνθρωποι με πολλά προσόντα που δεν έχουν τη δυνατότητα να αποδώσουν. Το ελληνικό έδαφος για τα δικά τους εξειδικευμένα προσόντα δεν είναι γόνιμο και πρόσφορο. Το αποτέλεσμα βεβαίως εθνικά επιζήμιο. Να βλέπεις δηλαδή να αναγκάζονται να φεύγουν ή να παραμένουν στο εξωτερικό τα νέα παιδιά, η καλύτερη και πιο εύρωστη Ελλάδα, επειδή εδώ δεν υπάρχουν οι κατάλληλες συνθήκες για να αναπτύξουν το ταλέντο τους. Φίλες και φίλοι, θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ο κόσμος πεινάει, όχι μόνο κυριολεκτικά. Έχει όρεξη για αλλαγή. Όρεξη να σπάσει το κατεστημένο και τα δεσμά του. Να ανανεώσει συνταγές οξυδωμένες από τη φθορά του χρόνου και τον τυφλοσούρτη στον τρόπο της επινόησης και της εφαρμογής τους.